κάτι σαν κόρνερ για τον Ολυμπιακό, με τον Γκαλέτη στην εκτέλεση. Κεφαλιά από τον Ζεβλάκοφ. 2-0. Ο Ολυμπιακός παίρνει ένα σημαντικότατο προβάδισμα στον τελικό και στην κούρσα για την κατάκτηση του τροπαίου στο Καφταντζόγλιο, με τον προωθημένο τον Πολωνό αμυντικό να πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα των Ερυθρολεύκων. Οι αντιδράσεις στον αγωνιστικό χώρο και στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ο Ζεβλάκοφ, ο σκόρερ του δεύτερου τέρματος, και από την άλλη πλευρά η νευρικότητα των φίλων του Άρη που βλέπουν ότι η ομάδα τους βρίσκεται πίσω στο σκορ με 2 γκολ στην πλάτη. Καρφωτή κεφαλιά του Ζεβλάκοφ για μία ακόμη φορά. Με κεφαλιά ο Ολυμπιακός πετυχαίνει τέρμα. Παίχτης που κάνει την μπαλιά είναι ο ίδιος με το πρώτο γκολ, ο Λουσιάνο Γκαλέτη. Και εδώ ο σκόρερ ο Μίχαλης Ζεβλάκοφ. Και ο τρόπος που δέχεται η άμυνα του Άρη και το δεύτερο τέρμα είναι ακριβώς ο ίδιος. Και 53ο λεπτό.